Λοιπόν, πρώτη δοκιμή. Για το jerkbait κύδος 7,7 γραμμάρια, το οποίο το ρίχνεις με καλάμι spinning 10-20-10-30. Και λέει πάει μια χαρά. Θα το δοκιμάσουμε. Ξεκινώντας από εδώ. Θα πάμε σιγά σιγά προς τα μέσα. Sinking jerkbait 7,7 γραμμάρια. Για να δοκιμάσουμε μια πρώτη βολή. Πολύ καλή βολή. Να δούμε λίγο την κίνησή του μέσα στο νερό. Με ένα απλό μάζεμα κάνει πολύ καλή κίνηση. Το πρώτο θύμα του jerkbait είναι ένας γύλος. Γι' αυτό και σίγουρα θα απελευθερωθεί. Κάτσω λίγο πιο πίσω. Και θα ρίξω από εδώ. Να και μια πέρκα θηρίο. Πέρκα θηρίο. Έγινε αμούσκευα όμως με την πέρκα θηρίο. Λοιπόν, έφυγε και αυτή. Ήρθα από εδώ που είχε καιρό όπως ήθελα, αλλά έπρεπε να φοράω τις γαλότσες, ρε μαλάκα, τι βλάκας. Τώρα, θα σου πω κάτι. Τώρα βράχηκα, βράχηκα. Βράχηκα που βράχηκα, στο ευχαριστηθώ τουλάχιστον.
και ένας μικρός χάνος. Ο οποίος πιάστηκε πάρα πολύ καλά και θα χρειαστώ καλή προσπάθεια να το βγάλω. Ωραία. Έλα, το ένα, το δύο και το τρίτο. Ελπίζω να είστε καλά. Καπνός έγινα. Και άλλο strike. Έρχονται κάτι βουβάκηματα, πολύ ωραία. Άλλος χάλος. Εντάξει, αυτός πιάστηκε πολύ πιο εύκολα. Πιστεύω ότι αν έχει κάτι άλλο εδώ πέρα θα χτυπήσει. Είναι και η ώρα λίγο περίεργη, 3 το μεσημέρι προς 3.30. Αν έχει κάτι άλλο η θάλασσα πιστεύω θα χτυπήσει. Η βολή είναι πάρα πολύ καλή για τεχνητό 7,5 γραμμάρια. Με καλάμι, αν δεν κάνω λάθος, θα το δω λίγο, πρέπει να το γράφει πάνω. Το καλάμι πρέπει να είναι 14,42, 15,42 είναι. Το καλάμι είναι 15,42. Και τεχνητό βάρους μισό από το μίνιμουμ κάνει βολή 30 μέτρα και παραπάνω. Το οποίο εντάξει για τα θυράματα που κυνηγάμε δεν πιστεύω ότι χρειάζεται πιο μακριά. Σταθερή ανάκτηση. Και κάνει την κίνηση μόνο του. Πάμε λίγο παρακάτω.
Αυτή νόμιζα ότι η προηγούμενη είναι περκαθυρίο, αλλά αυτή είναι περκαθυρίο. Πραγματικά. Τέτοια πέρκα δεν έχω ξαναδεί. Τέτοια πέρκα δεν έχω ξαναδεί πραγματικά. Λοιπόν, ακόμα και αυτή την τεράστια θα την απελευθερώσουμε. Έφυγε. Άλλη μια πέρκα αυτή. Α μην την τραυματίσουμε πολύ. Πιάσει και λίγο από κάτω. Άλλη μια πέρκα. Πάμε παρακάτω. Πάμε κάπου λίγο πιο στεγνά. Γιατί εδώ έχω γίνει λούτσα. Έχω βρέξει μέχρι και τον κόλο μου. Πολύ κοιμό.
να πω ότι δεν είναι και το πιο σόφρον σημείο να ψαρέψω. Τώρα όμως το πιάσαμε. Χάνος. Λίγο από τη ράχη, λίγο από το στόμα. Και έφυγε. Απίστευτοι κυματισμοί. Ένας χάνος από τα βαθιά. Άλλη μια πέρκα. Κάτσε βρε. Απίστευτο πράγμα.
πολύ θυμό.